Πες μου τώρα, Αναστάση, πώς θα πάτε με τη Μελίνα, πώς είναι ο συζυγικός βίος, δηλαδή η ζωή με μια γυναίκα στο σπίτι και τρία παιδιά. Ο κουμπάρος μου είναι ο. Ποιος είναι ο κουμπάρος, αυτό δεν μου το πες. Ο Παναγιώτης. Είναι και αυτός από το σχολείο. Ναι. Είναι από τη δικά μου τάξη. Από τη δικιά σου τάξη. Η Μελίνα συμφώνησε στον Παναγιώτη ή ήθελε κανέναν άλλον κουμπάρο? Είχα μόνο τον Παναγιώτη και την κουμπάρα μου. Η κουμπάρα ποια είναι? Η κουμπάρα μου είναι. Δεν την ξέρω. Καλά, δεν πειράζει. Μια άγνωστη κουμπάρα δεν πειράζει. Υπάρχουν και κουμπάρες άγνωστες. Δεν μου λες, με τα πεθερικά πώς πηγαίνεις? Καλά. Καλά. Είναι καλοί άνθρωποι. Οι γονείς της Μελίνας εννοώ. Ο μπαμπάς και η μαμά της Μελίνας. Δεν είχαν καμία αντίρρηση σε αυτό το γάμο, Οι δικοί σου γονείς πώς το πήρανε? Συμφώνησαν ή δεν τους το πες? Οι δικοί μου γονείς είναι Ελευθερία, μαμά